τα δικαιώματα καταπατάει κάποιος που παιδιά χτυπάει, το κράτος να τον τιμωρεί με την βαρύτερη ποινή. Υπάρχουν άνθρωποι κακοί χωρίς αγάπη στην ψυχή, εκμεταλλεύονται συχνά πολλά απ' τα μικρά παιδιά. Να στηρίξουμε με μιας όλα εκείνα τα παιδιά που γνωρίζουν τέτοια βία στη δική τους την πορεία. Εκμετάλλευση και βία πρέπει αυτές να σταματήσουν, σεβασμός και προστασία πρέπει να επικρατήσουν.